σωθεί και σώσον με. Δώσει Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου, ή των αμνών του Θεού κηρύξαντες και σφαγιαστέντες ως περάνες, και προς ζωήν την αγυροάγη και αηρίων μετατεθέντες, τούτον εκτενώς μαρτυρές ετήσαστε, οφλημάτων λύσιν ημίν τορίσαστε. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου, ή την οδόν διουσθενήν βαδίσαντες και θλιμμένοι πάντες οι εμπείρο, ή των σταυρών ως λιγόν αραμμένοι και οι ακολουθήσαντες εν πίστη. Δεύτερα απολάβετε, αητήμα σας δίνει βραβεία και στέφικα ουρανία. Δώσει Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου, οβάλεμε εκπλειών των πλάσας με και εικόνη σου θεία τιμή σας. Παραβάσει εντολής δε πάλι με επιστρέψασης γυναίξης ελήφθη, εις το καθομοίος συνεπανάγαγε το αρχαίον κάλος αναμορφώσαστε. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου, εικόνιμη φυσαρή του δόξη σου, ή και στήματα φεροπτεσμάτων, δικτύρισον τόσο πλάσμα δέσποτα και καθάρισον σιες πλαγνία, και λιμποθήνην πατρίδα παράσχουμη, παραδείσου πάλιν ποιον πολίτην με. Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου, ανάπαυσον ο Θεός των δούλων σου και κατάταξον αυτόν εν παραδείσο, όπου χωρεί των Αγίων Κύριε, και οι δίκαιοι εκλάμψουσιν ως φωστήρες, των και κοιμημένων δούλων σου ανάπαυσον, παρόλον αυτού πάντα τα εγκλήματα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, το τριλαμπές της μίας θεότητος, ευσεβώς υμνήσομεν βόντες. Άγιος η το Πατήρ ο Άναρχος, ο συνάναρχος Υιός και το Θείο Πνεύμα, φώτισον ημάς πίστης ηλατρεύοντας και του αιωνίου πυρός εξάρπασον και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Και ερεσεμνή η Θεόν σαρκιτεκούσα εις πάντων σωτηρία, εις γένος των ανθρώπων έβρατο την σωτηρία, δια σου έπλημεν παράδεισον, Θεοτό και αγνή ευλογημένη. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, αλληλούια, δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός.
την κατάπαυση σου, Κύριε, όπου πάντες οι Άγιοι σου αναπαύονται, ανάπαυσον και την ψυχή του δούλου σου, ότι μόνος υπάρχει σαν θάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών ο κατά βάσης άδη, και τας οδύνας λύσας των πεπαιδημένων, αυτός και την ψυχή του δούλου σου σώτερ ανάπαυσον και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Ημώνη αγνή και άχραντος Παρθένος, η Θεόν αυτός λύσας, απρέπεται υπέρ του ελεηθήνε, κορυφήνε την ψυχή του δούλου σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μεγένεος σου, Θεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Και κηδεόμεθα υπέρ αναπαύσεως της ψυχής του και κοιμημένου δούλου του Θεού, Ιεροθέου Αρχιερέως, και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτό παντμημένημα εκούσιον και απούσιον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Όπως Κύριος ο Θεός τάξει την ψυχήν αυτού, ένθα οι δίκαιοι αναπαύονται, τα ελέη του Θεού την βασιλεία των ουρανών, και άφηση των αυτού αμαρτιών, παρά Χριστό του αθανάτου βασιλεί και Θεό ημών ετισόμεθα. Ευχαριστούμε εσείς, Κύριε ο Θεός ημών, ότι σου μόνο το ζήνα θάνατον και η δόξα κατάληπτος και τέλος αμέτρητος και φιλανθρωπία άφωτος και βασιλεία διάδοτος και ούτε στην προσωποληψία παρασυγκύλη. Πάσιμεν ανθρώπου στο κοινό του βίου ένταξες χρέος του όλου πληρωθέντος, διώσε και τεύομεν, Κύριε ο Θεός ημών, των δούλων σου, ιερόθερον αρχιερέα, αδελφών και συλλειτουργών ημών γενόμενων, τον επενδύτη Αναστάσεως ζωής αιωνίου κοιμηθέντε, εν κόλπης Αβραάμ και Ισαάκ και Ιακώβων άπαυσον, και ως περ' της γης εν τη εκκλησία σου λειτουργών αυτών κατέστησαν, ούτω και εν ουρανίου του συστηρίο ανάδειξον, Κύριε, επί ανθρώπων πνευματική αξία κατακουσμήσας, επί αγγέλων της ειδόξια κατάκτητον πρόσβαση. Αυτός επί της γης την ζωήν αυτού εδόξασας, αυτός δέτε την έξοδον του βίου αυτού, εν τη εισόδο των Αγίων σου πίσω, και το πνεύμα αυτού με τα πάντων των απέων οσίευαρες της άντρας συναλήθης σου. Κυρίου δεηθώμε. Ότι εσύ Ανάστασης, ζωική μακαρή ανάπαυσης, με κεκοιμημένου δούλου σου, Ιεροθέου Αρχιερέως, αδελφού και συλλειτουργού ημών γενομένου, Χριστέ ο Θεός ημών, και συν την δόξα να αναπέμπομεν, συν το ανάφου σου Πατρί, και το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύματι, νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Ο Θεός των πνευμάτων και πάσης σαρκός, ο των θάνατων καταπατήσας, των δε διάβολων καταργήσας και ζωή τον κόσμο σου δωρησάντους. Αυτός, Κύριε, ανάπαυσον και την ψυχή του και κοιμημένου δούλου σου, Ιεροθέου Αρχιερέως, αδελφού και συλλειτουργού ημών γενομένου, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξεως, ένθα μέτρα, πάσα οδύνη λύπη και στεναγμός. Παναμάρτημα το παραυτού πραχθέν, εν λόγω ή έργο ή διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός ημών συγχώρησον, ότι ου και στην άνθρωπος ο ζήσετε επί της γης και ούχ αμαρτήσει. Σίγαρ μόνος εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο νόμος σου αλήθεια. Κυρίου δεηθώμε. Ότι εσύ,
η Ανάσταση, η ζωή και η ανάπαυση του κεκοιμημένου δούλου σου Ιεροθέου Αρχιερέως, αδελφού και συλλειτουργού ημών γενομένου, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, συν το ανάρχο σου Πατρί, και το Παναγίο και αγαθό και ζώπιο σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Η Ανάσταση, η ζωή και η ανάπαυση του κεκοιμημένου δούλου σου Ιεροθέου Αρχιερέως, Χριστέ ο Θεός ημών, εσύ την δόξα αναπέμπομεν, συν το ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζώπιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, Αναστάσει εκ των νεκρών της πρεσβείας Πανταφυλάντου, αναμών Παναγίας εκ των νεκρών των Αγίων Δόξων και Πανηθήνων Αποστόλων, των Αγίων Προπατώρων Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ, του Αγίου και Δικαίου Φίλου του Χριστού Λαζάρου τώρα ημέρα, πάντων των Αγίων, την ψυχή του εξ ημών μεταστάντος δούλου αυτού, Ιεροθέου Αρχιερέως, αδελφού και συλλειτουργού ημών γενομένου, εν σκηνές δικαίων τάξης, εν κόλπης Αβραάμ αναπαύσα, μεταγίων και δικαίων συνερρυθμίσει, ημάς ελεήσε και σώσε, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Αιωνία σου η μνήμη, αξιομακάριστε και ήμιστε αδελφέ ημών. Αιωνία σου η μνήμη, αξιομακάριστε και ήμιστε αδελφέ ημών. Αιωνία σου η μνήμη, αξιομακάριστε και ήμιστε αδελφέ ημών. Μακάρι οι νεκροί, οι εν κυρίω αποθνίσκοντες απάρτη, ναι λέγει το πνεύμα, ή να αναπαύσονται των κόπων αυτών, τα δε έργα ακολουθεί μετά αυτόν. Αυτά τα λόγια σεβασμιότοι Άγιοι Αρχιερείς, αγαπητοί συμπρεσβύτεροι και συνδιάκονοι και αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, γράφονται στο Ιερό Βιβλίο της Αποκαλύψεως. Το Άγιο Πνεύμα μακαρίζει αυτούς που αποθνίσκουν πιστεύοντες στον Κύριο και είναι ενωμένοι με Αυτόν. Αποθνίσκουν για να απαυτούν από τους σκόπους τους και τα καλά έργα τους ακολουθούν. Αυτά τα λόγια θα μπορούσαν να υποθούν για τον άρθρο κοιμηθέντα επίσκοπον Ιερόθεο. Εδώ στο θέρμο είδε το φως της ζωής από τους απλούς και τους φτωχούς γονείς του. Εδώ έμαθε τα πρώτα γράμματα της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης. Η φτώχεια ανάγκασε τους γονείς μαζί με την οικογένεια να μετακομίσουν στη Βάτρα. Ο κατακόσμων Ιωάννης Ζαχαρής από μικρός αγάπησε την Εκκλησία του Χριστού. Αγάπησε το ευλογημένο Ράσο.
Αυτή η αγάπη τον οδήγησε να φοιτήσει στην Αθωνιάδα Εκκλησιαστική Σχολή στο Άγιον Όρος, όπου διδάχθηκε τα ιερά γράμματα και συνδέθηκε πνευματικά με την ιερά μονή των Ιβύρων. Μετά την αποφοιτησή του, ενετάχθη στον ιερό κλήρο της Μητροπόλεως Πατρών, λαβών το όνομα Ιερόθεος, τη μορφική του κουρά και στη συνέχεια τον βαθμό του Διακόνου και του Πρεσβυτέρου από τα χέρια του μακαριστού Μητροπολίτου Πατρών Χειρού Νικοδήμου. Ο Ιερόθεος με τη σεμνότητά του και το βαθύ εκκλησιαστικό του φρόνημα και την αφοσιωσή του στα ιερατικά του καθήκοντα ή τον τέκνο υπακοής, υπακόντας σε ό,τι η Εκκλησία του ανέθεσε. Έτσι, διεικόνης τον χειροτονήσαντα αυτόν Μητροπολίτη Νικόδημον ως πρωτοσύγγελος. Στη συνέχεια ανέλαβε την διεύθυνση της σχολής που και εκείνος εφοίτησε της Αθωνιάδος Εκκλησιαστικής Σχολής, όπου ευόρκος αφοσιώθηκε στην απρόσκοπτη λειτουργία της. Το Οικουμενικό Πατριαρχείο, εκτιμώντας τα χαρίσματά του, τον έστειλε στην Αμερική και ανέλαβε την αναδιοργάνωση εμπερίστατης Μονής Αγίας Ειρήνης και Σωτολάντου στην Αστόρια. Εκεί μέσα από πολλά εμπόδια και με τα σοφροσύνη εργάστηκε και έκανε τη μονή αυτή πρότυπο. Έτσι λοιπόν ο Οικουμενικός Πατριάρχης Βαρθολομαίος επιβράβευσε τη διακονία του και τον κατέστησε επίσκοπο της πάλε ποτέ διαλαψάσης επισκοπής Ευκαρπίας. Θα έλεγε κανείς ότι ο Λίχνος ετέθηκε την λιχνία. Με ζήλο πολύ αναλώθηκε στην προαγωγή της Μονής και την διατήρηση των δικαιωμάτων της και των μετοχίων της. Όμως για τον Ιερόθεο ήρθε η ώρα να δοκιμαστεί σε μια άλλη υπακοή, στο θέλημα του Θεού. Και το θέλημα του Θεού είναι ο Επίσκοπος Ιερόθεος να μετατεθεί στην ατέρμονα ζωή των μακάρων, στο ουράνιο θυσιαστήριο, για να αναπαυθεί από τον κόπο της παρούσης και εφημέρους ζωής. Με περισσή καρτερία και υπομονή, χωρίς γονισμούς, δέχτηκε την επίσκεψη της ασθένειας και προετοιμάστηκε για την αναχώρησή του. Η ιερέτερα εκεί του Θέρμου την αγάπησε. Αγάπησε τον τόπο του, τους κατοίκους του, τον ναό της Παναγίας. Εδώ ήταν η πατρογονική του ρίζα. Εδώ τακτικά ερχόταν και ως ιερομόναχος και ως επίσκοπος και λειτουργούσε και αναπαυόταν. Αδελφέ Ιερόθεε, επίτρεψέ μου αυτή την προσφώνηση. Φεύγεις γρήγορα. Θα μπορούσε και πολλά ακόμη χρόνια να προσφέρει στο αγαπημένο σου μοναστήρι και στο Οικουμενικό Πατριαρχείο. Αλλά το θέλημα του Κυρίου γινέστο. Υποτασσόμαστε στο θέλημα του Κυρίου, γιατί ο ίδιος ο Σπύρας Κύριος έτσι μας δίδαξε κάθε μέρα και κάθε ώρα στην Κυριακή προσευχή να λέμε «Γεννηθεί το θέλημά σου». Ασφαλώς δεν θα χωρίσουμε. Αυτή είναι η πίστη μας, η επιγή στρατευωμένη Εκκλησία να επικοινωνεί μυστικά την ενουρανή τριαμβεύουσα. Μια κοινωνία και ένα σύνδεσμο με τον Τριαδικό Θεό και την Παναγία Μητέρα και τους Αγγέλους και όλους τους Αγίους με και κοιμημένους και ζώντας αδελφούς. Αναπαύου λοιπόν εν ειρήνη, πορεύει στην οδόν του Κυρίου σου, να συναντήσεις αυτόν που ποδεώθεν αγάπησες και ευόρκος τη εικόνησες. Ιεροθέου, του Θεοφιλεστάτου και Θεοφροβήτου Επισκόπου, αιωνία ημί. Μου δόθηκε εντολή Άγγια Αρχιερής να διαβάσω μια σύντομη νεκρολογία από το Σύλλογο Ετωλακαρνάνων Νέας Υόρκης. Η είδηση του θανάτου σου αείμιστε επίσκοπε Ιερόθεε βήθεσε σε βαριά θλίψη και πένθος όλη την ομογένεια Αμερικής και ειδικά τους συντοπίτες στην καταγωγή Ετωλακαρνανίας. Είχα την τύχη να σε γνωρίσω σαν πρόεδρος του Συλλόγου Ετωλακαρνάνων και να συνεργαστούμε άψογα, πάντα ξεχωριστός σαν φίλος. Συμβολές σου πολύτιμες, πάντα νυφάλιος στο πνεύμα, όρθιος στην ψυχή. Μας έδωσες απλόχερα το χαμόγελό σου. Ανιδιοτελής, έτοιμος πάντα να προσφέρεις τον συνάνθρωπό σου, χωρίς προσωπικά συμφέροντα, χωρίς επιδειξιομανία, χωρίς ματαιοδοξία. Όταν ο σύλλογός μας αποφάσισε να σου απονείμει για την ηθική πλακέτα, σε ένδειξη ευγνωμοσύνης και ευχαριστώ, εσύ ταπεινά αρνήθηκες. Με πόνο ψυχής, σε αποχαιρετάμε. Καλώς ταξίδι στον Παράδεισο. Θα είσαι πάντα στις καρδιές μας. Ας είναι ελαφρύ το χώμα του Θέρμου που θα σε σκεπάσει. Αιωνία σου μνήμη. Για το Σύλλογο Ετωλακαρνάνων Αμερικής, Γιάννης Καλτσάς, πρόεδρος. Αντί για λουλούδια, θα σταλεί το ανάλογο ποσό στην εφημερίδα Θερμιό Κυλικό, που ήταν τακτικός αναγνώστης. Σεβασμιότατοι αρχιερείς, σεβαστοί πατέρες, άνθρωπος, όσοι χόρτωσε ημέρε αυτού, όσοι άντος του αγρούτος εξανθήσει. Οι ημέρες οι δικές σας, οι μακαριστέ γέροντα, εξεμετρήθησαν με την χάρη του Αγίου Θεού και ο καταλογισμός τους γένει αγωνιστικότητας,
προσευχής και προετοιμασίας για την αυτελεύθυτο ζωή. Τούτη την ώρα η συγκίνηση περισσεύει και το σύνειδός μου κατακλείζεται από το πλήθος των βιωματικών εμπειριών που η πρόνοια του Θεού επιφύλαξε στη ζωή μας. Από την πρώτη στιγμή που σας γνώρισα, μέχρι στη σήμερα συγχωρευτήκαμε με κοινό στόχο την αγάπη για τους Αγίους μας, για την πόλη μας, για την ομογένεια και να αναδειχθούμε με τη χάρη του Θεού άξιοι καπανείς στο Γεώργιο που ο Κύριος μας πυροδότησε. Στο πλήρωμα της τοπικής μας εκκλησίας, της Μητροπόλεως Ετωλίας και Ακρανανίας, αλλά και στην όπου γης Ορθόδοξη Εκκλησία, είναι γνωστή η προσωπικότητά σας και η πολυσχηδής δράση σας, με τελευταία την λαμπρή πορεία σας ως καθηγούμενος στην Οσία Ειρήνη Χρυσοβαλάτου στην Αστόρια των ΗΠΑ. Αγωνιστής, βαθύς γνώστης των Ιερών Γραμμάτων, άξιος λειτουργός, όντως εις τύπον Χριστού Επίσκοπος, απλούς μοναχός και Σαμαρίτης στον εμπερίστατο άνθρωπο, καυστικός στην αδικία, άμα και συγχωρητικός στην ειλικρινή μετάνοια, με τεράστια προσφορά στην γενέθλια γη σας, με την κάθε χρόνο παρουσία σας στις γιορτές του Κοσμάτου Ετωλού και το συνοδό ετήσιο βραβείο σε πρωτεύσαντα μαθητή με χαμηλό εισόδημα, το οποίο ανέρχονταν στα $1.000. Προσωπικά είχα την αγαθή τύχη να καταστώ κοινωνός του Συνόδου των Χαρισμάτων σας. Κατά την περσινή μας επίσκεψη στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, όπου διαπιστώσαμε την μεγάλη αγάπη και αφοσίωση που έτρεφε η ομογένεια της Νέας Υόρκης, του Σικάγου και άλλων πολιτιών στην θεόπνευστη παρουσία σας. Άξιον μίας εκ μέρους μου αυτή την ώρα είναι η πνευματική σχέση μας που αναπτύχθηκε και δεν θα λησμονήσουμε τον περσινό ακάθιστο ύμνο στην Αγία Ειρήνη Χρυσοβαλάτου, όπου πλήθος πιστών παρακολουθούσε με κατάνοιξη τους ύμνους προς την Αγία Θεοτόκο που εξέπεμπαν τα χείλη σας. Εκεί λοιπόν βιώσαμε μια σπάνια πνευματική εμπειρία, έναν μοναδικό καταρτισμό στη λειτουργική ζωή, μια άσκηση συναισθημάτων που επέβαλε στην ύπαρξή μας η θεόπνευστη υμνολογία σας, αλλά και η παρουσία σας κατά την ομιλία μου ως Δημάρχου Θέρμου στο Στρατάκιο Μέγαρο της Αστόρια, όπου ένα πλήθος ανθρώπων συγκεντρώθηκε και σας περιέβαλε με αγάπη και αφοσίωση. Θεωρώ ως μέγιστη ευεργεσία που επιφύλαξε για μία εισέτη φορά στην ελεγχιστότητά μου ο Παντεπόπτης Κύριος, ότι κατά την επίσκεψή σας στην ιδιαίτερη πατρίδα μου στον Ταξιάρχη Θέρμου, όπου λειτουργήσατε και τελέσατε το μνημόσυνο απάντων των συγχωριανών μου, μου δόθηκε η ευκαιρία να αναφερθώ στην επισκοπική σας διακονία, μεταφέροντας την τιμή, την αναγνώριση και την ευγνωμοσύνη των συμπολιτών μας. Είναι πάρα πολλά και θαυμαστά τα έργα σας, μακαριστέ Επίσκοπε Ευκαρπίας, που θα καταγραφούν στην τοπική και διεθνή εκκλησιαστική μας ιστορία και παράδοση και θα αποτελέσουν κανόνα για τους επιγόνους σας. Η περίοδος της αρχιεραπείας σας δεν ήταν ανέφερη, τουναντίον ήταν έμπλεη πολλών προβλημάτων που έπρεπε να επιλύσετε στην Αστόρια ως απεσταλμένος της Μητρός Εκκλησίας και της Θεοτάτης Παναγιώτητος του Πατριάρχη κ. Βαρθολομαίου, όπως οικονομικών δυσκολιών, κοινωνικών προβλημάτων, αμφισβητήσεων της πίστης, πολέμου κατά της Εκκλησίας. Εσείς όμως, εκεί, αταλάντευτος υπερασπιστής των ανθρώπων πανταχού παρών. Σήμερα, οδεύετε προς την Άνω Ιερουσαλήμ, για να συνεχίσετε εκεί στην θριαμβεύουσα Εκκλησία, ως λειτουργός στην ουράνια Αγία Τράπεζα, ανάμεσα στη χωρία των Αγγέλων και των Αγίων. Βέβαιος ότι δεν θα πάψετε τη μεσητεία σας για την τοπική μας Εκκλησία, το Δήμο και τους πολίτες του. Υποκρίνομαι στο σκήνομά σας με το λόγο του Αποστόλου των Εθνών. Τον αγώνα των καλών ηγόλισμε, των δρόμων τετέλεκα, την πίστη τετήρικα. Λοιπόν, απόκειτέμι ο της δικαιοσύνης Στέφανος, ο να αποδώσει μη ο Κύριος εν εκείνη την ημέρα, ο δίκαιος κριτής, ου μόνον δε εμεί, αλλά και πάση της αγαπηκώσει την επιφάνεια αυτού. Ιεροθέου του Σεβασμιωτάτου και Θεοπροδίδου Επισκόπου Ευκαρπίας, αιωνία η μνήμη. Σεβασμιότατοι αρχιερείς, σεβαστοί πατέρες, ως εκπαιδευτικός των σχολείων του Δήμου Θέρμου,
ως πρώην Διευθυντής του Γενικού Λυκείου Θέρμου και Διευθυντής του Ιστορικού Γυμνασίου Θέρμου, εκφράζοντας την βούληση και την επιθυμία όλων των συναδέλφων εκπαιδευτικών, θέλουμε να απευθύνουμε τον ίστατο χαιρετισμό στο μακαριστό Επίσκοπο Ευκαρπίας, Θεοφιλέστατο Ιερόθεο, στον αγαπητό μας συμπατριώτη που τόσο αγαπούσε το Θέρμο. Ήταν ένα βράδυ του Μαΐου του 2021, όταν αργά το βράδυ χτύπησε το τηλέφωνο μου και πρόβαλε στο Viber η συμπαθέστατη μορφή του αείμνηστου Ιεροθέου, προκαλώντας μου έκπληξη και αμηχανία για το τι μπορεί να θέλει από μένα ο Θεοφιλέστατος. Στην αρχή πίστεψα ότι ήταν κάποιο λάθος από αυτά που γίνονται στη σύγχρονη τεχνολογία, αλλά η επιμονή του με έπεισε ότι κάτι σημαντικό ήθελε να μου ανακοινώσει. Σήκωσα λοιπόν το τηλέφωνο και μου είπε ότι είχε παρακολουθήσει την ωραία τελετή απονομής των βραβείων αριστείας τον περασμένο Αύγουστο και θα ήθελε να καθιερώσει ένα επιπλέον χρηματικό βραβείο αριστείας για έναν άπορο μαθητή της 3ης τάξης του Λυκείου που θα περάσει στο Πανεπιστήμιο, γιατί θέλει, όπως μου είπε, να του προσφέρει μια μικρή βοήθεια στις σπουδές του, μιας και ο ίδιος βίωσε τη φτώχεια και τις δυσκολίες της ζωής και στην τοποθεσία όπου χτίστηκε το νέο Λύκειο ήταν τα χωράφια, όπως μου είπε, του πατέρα του που τα καλλιεργούσε για να ζήσουν. Ήθελε το βραβείο αυτό να είναι ανώνυμο, να μην αναφερθεί το όνομά του και να μην δοθεί καμιά δημοσιότητα. Απόδειξη της ταπεινοφροσύνης του, της μετριότητας και της ταπεινότητάς του. Μετέφερα την επιθυμία του στο Σύλλογο των Εκπαιδευτικών του Λυκείου, που με χαρά δέχτηκε την πρόταση του μακαριστού Επισκόπου. Σήμερα το Θέρμο, η εκπαιδευτική κοινότητα, η Εκκλησία μας, ο ελληνισμός της Αμερικής είναι πραγματικά φτωχότερος, χωρίς καμιά δόση υπερβολής. Όλοι είμαστε πνευματικά φτωχότεροι, γιατί χάσαμε έναν ταπεινό και αξιοσέβαστο ιεράρχη, έναν άνθρωπο με την πραγματική σημασία της λέξης, που όλοι τον σέβονταν και τον εκτιμούσαν. Η κοινωνία μας χρειάζεται τέτοιους ανθρώπους, χρειάζεται τέτοιους λειτουργούς της πίστης, για να αποτελούν φωτεινά παραδείγματα για όλους μας και κυρίως για την νεολαία που αναζητά ηθικά στηρίγματα και παραδείγματα προσφοράς και ενιδεοτέλειας σε έναν κόσμο που περνά σοβαρή κρίση, χάνει σταδιακά όλες τις ηθικές και πνευματικές αξίες και γίνεται όλο και πιο βίαιος και επιθετικός. Μακαριστέ και σεβαστέ Πατέρα Ιερόθεε, σου οφείλουμε ένα μεγάλο ευχαριστώ για όσα μας δίδαξες με τις πράξεις σου και με τη συμπεριφορά σου. Ευελπιστούμε ότι θα βρεθούν και άλλοι λειτουργοί της πίστης που θα υπηρετήσουν και θα συνεχίσουν το έργο σας. Και ειδικά την αφοσίωση την οποία έδειξες στην πίστη και στον τόπο. Αιωνία η μνήμη σου, αείδημε ιεράρχα Ιερόθεε. Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, Θεοφιλέστατε Επίσκοπε Ευκαρπίας, ο Σύλλογος των Αποφύτων της αγαπημένης μας σχολής Αθωνιάδος, Κοσμάς ο Ετωλός, παρίσταται διεμού ενώπιον της επτής ορού σου, να υποβάλει προσχηματικό οχαιρετιστήριο ασπασμό προπέποντάς προς την τελευταία κατοικία. Αφού πρώτα αναφερθώ σε ελάχιστα από τα κοινά βιώματά μας στην τροφόμος Αθωνιάδα. Υπό τη σκέπη της γερόντισσας του Αγιονίμου Όρους, κατά τη δεκαετία του 1970, καθίσαμε στα ίδια θρανία. Διδαχθήκαμε από τους ίδιους καθηγητάς. Τραφήκαμε σωματικά στην ίδια τράπεζα, αλλά και πνευματικά από τις αγιασμένες μορφές των απλοϊκών γεροντάδων. Συμμετείχαμε στις καθημερινές ακολουθίες. Στον μικρό μας ναό διαβάζαμε από τις ίδιες πολυγραφημένες φυλάδες, ελήψη βιβλίων. Γίναμε πραγματικοί εν Χριστώ, ομογάλακτοι αδελφοί, εκεί όπου επέστρεψες ο σχολάρχης με τα παρέλευση ετών. Τώρα δε, οι όπου γης απόφοιτοι δέονται και παρακαλούν τον Κύριον της ζωής και του θανάτου, Κύριον ημών Ιησού Χριστόν, με τα πρεσβειών των πενταρίθμων Αγίων της σχολής μας, Νικοδήμου του Αγίου Ρήτου,
Κοσμά του συντοπίτη μας Ετωλού, Μακαρίου του Κορινθίου, Αθανασίου του Παρίου και Αθανασίου του Κολακιώτου, όπως τάξισε εν χώρα ζώντων εν σκηνές δικαίων, συμμετέχον στο ουράνιο θυσιαστήριο, υμνολογώντας τον αιωνίους. Αιωνία σου η μνήμη Θεοφιλέστατε, καλή Ανάσταση. Στη μακρά πορεία των μακαριστών ιεραρχών που αναπαύονται στην ευλογημένη και ένδοξη γη της Ετωλακαρνανίας, προστίθεται σήμερα και ο μακαριστός Επίσκοπος Ευκαρπίας, Κυρός Ιερόθεος. Δεν είναι μόνο οι διατελέσαντες Μητροπολίτες Ετωλακαρνανίας που αναπαύονται στα αγιασμένα αυτά χώματα, αλλά και πλήστοι άλλοι αρχιερείς που κατάγονταν από αυτόν τον ένδοξο τόπο και συνέδεσαν τη ζωή τους με την ευλογημένη αυτή Εκκλησία, αλλά και την ιστορία αυτού του τόπου. Έτσι λοιπόν σήμερα η ένδοξη γη του Θέρμου θα φιλοξενήσει στα σπλάχνα της εκείνον που αγάπησε αυτόν τον τόπο, που τίμησε την καταγωγή του, που διατήρησε πάντοτε ζωντανούς τους δεσμούς του με αυτόν τον τόπο, που καμάρωνε για την καταγωγή του και μετέφερε όπου και αν διεικόνησε την ένδοξη ιστορία αυτού του τόπου. Το που θα γεννηθεί κανείς εξαρτάται από τους γονείς του. Το που θα ταφεί όμως κάποιος είναι δική του επιλογή και μαρτυρεί την αγάπη που έχει για τον τόπο. Έτσι λοιπόν και εμείς σήμερα, επιτελώντας χρέος ιερό, αλλά και πραγματοποιώντας την ίστατη επιθυμία του μακαριστού αδελφού μας Ιεροθέου, τον προπέμπουμε προς την αιωνιότητα, αλλά και σε λίγη ώρα θα εναποθέσουμε την σεπτή σωρό του στην ευλογημένη γη του Θέρμου, για να αναπαυθεί σωματικά και πνευματικά και να φιλοξενηθεί στην γη εξής ελήφθη και να διαλυθεί εκεί το σώμα του εις τα υψών συνετέθη. Και θα ήθελα να ευχαριστήσω από τα βάθη της καρδιάς μου τον Θεοφιλέστατο Επίσκοπο Κερνίτσης, Κύριο Χρύσανθο, βοηθό του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Πατρών, Κυρίου Χρυσοστόμου, ο οποίος συνόδευσε μέχρι την ευλογημένη γη του Θέρμου τον φίλο του, τον παραδελφό του, τον συνεργάτη του, για να εκδηλώσει και με τον τρόπο αυτό τα συναισθήματα της αδελφικής αγάπης που του συνέβαια, αφού υπηρέτησαν την ίδια Μητρόπολη, τον ίδιο Επίσκοπο και τα βιώματά τους ήταν κοινά που σμήλευσαν την αδελφική τους αγάπη. Θέλω να ευχαριστήσω τον Άγιο Καθηγούμενο της Ιεράς Μονής Ιβύρων του Αγίου Όρους και την εκλεκτή συνοδεία του. Όλοι γνωρίζουμε τον πνευματικό σύνδεσμο του μακαριστού Επισκόπου Ιεροθέου με το Αγιώνυμον Όρος, με το περιβόλι της Παναγιάς, αλλά όλος ιδιαιτέρως με την Ιερά Μονή Ιβύρων, την οποία αγάπησε και στην προστασία της Παναγίας της Πορταϊκίσης κατέφευγε σε όλες τις περιστάσεις του βίου. Όλα τα έτη που διεικόνησε την Εκκλησία ως Επίσκοπος, λάμπρινε με την παρουσία του την Ιερά Θεομητορική Πανήγυρη, την κορυφαία Πανήγυρη του Αγίου Νήμου Όρους, την εορτή της Κοιμήσεως της Θεοτόκου στην Ιερά Μονή Ιβύρου. Θέλω να ευχαριστήσω και όλα τα μέλη
της αδελφότητος της Ιεράς Πατριαρχικής Μονής της Αγίας Ειρήνης Χρυσοβαλάμου. Σήμερα κατανοούμε το πένθος και την θλίψη και την λύπη για τον απροσδόκητο αυτό απορφανισμό τους από τον πνευματικό τους πατέρα και καθηγούμενο. Θέλω όμως να έχουν μέσα στην ψυχή τους την διαβεβαίωση ότι τον υπηρέτησαν πιστά, με αγάπη και αφοσίωση, καθ' όλο το χρονικό διάστημα της ενδόξου ηγουμενίας του. Και αν έχουν πάρει τώρα την απόφαση να επιστρέψουν στον τόπο τους, αυτό δεν θα διαρρήξει ποτέ τους δεσμούς, τους πνευματικούς με το γέροντά τους, αλλά στον τόπο που θα υπηρετήσουν θα έχουν πάντοτε τη δυνατότητα να διατηρούν ζωντανή τη μνήμη του. Θέλω να ευχαριστήσω όλους εσάς, τους κατοίκους αυτής της πόλης με επικεφαλής τον Δήμαρχο Θέρμου, που υποδεχθήκατε τον δικό σας άνθρωπο, το συντοπίτη σας, και αποδώσατε με τον τρόπο αυτό τον σεβασμό και την δίκαιη οφειλή σε εκείνον που γεννήθηκε, όπως είπα, σε αυτόν τον τόπο, αλλά δεν τον λησμόνισε ποτέ. Θέλω να ευχαριστήσω τέλος τον μακαριστό πλέον αδελφό μας, Επίσκοπο Ευκαρπίας Ιερόθεου, και για έναν άλλο λόγο. Πριν από ένα χρόνο περίπου, ζήτησε και έλαβε την άδεια να χειροτονήσει στο Αγρίνιο το πνευματικό του τέκνο, τον πατέρα Βασίλειο, τον τότε διάκονο. Και τώρα με τη δική του ευχή, ο πατήρ Βασίλειος ήδη ανήκει στους ιερούς καταλόγους των ιερέων της Μητροπόλεως Ετωλακαρνανίας και θα υπηρετήσει στην πόλη του Αγρινίου και στην ενορία της Αγίας Βαρβάρας. Θα έλεγα είναι το δώρο του Επισκόπου Ευκαρπίας Ιεροθέου στην Ιερά Μητρόπολη Ετωλίας και Ακαρνανίας, αλλά και σε αυτόν τον ευλογημένο τόπο. Και είμαι σίγουρος ότι ο πατήρ Βασίλειος θα διατηρήσει τη μνήμη του ζωντανή του γεροντά του και η προσευχή του θα είναι ακατάπαυστη προς το υπερουράνιο θυσιαστήριο για να αναπαύει ο Άγιος Θεός τη μακαρία ψυχή του. Στις 20 Απριλίου, ημέρα Σάββατο, ανήμερα της θεομητρολογικής εορτής του ακαθίστου ύμνου, θα τελέσουμε εδώ, στο Μητροπολιτικό Ναό του Θέρμου, το 40ήμερο μνημόσυνο του μακαριστού Επισκόπου Ευκαρπίας Κυρίου Ιεροθέου. Ευθύς αμέσως, την σεπτή σωρό θα σπαστούν οι ιερείς και στη συνέχεια θα εξέλθει λιτανευτικός και με τη συνοδεία του Αγίματος και της μπάντας της Φιλαρμονικής του Δήμου Αγρινίου θα πορευθούμε όλοι πεζοί στο κημητήριο του Θέρμου για να ενταφιάσουμε το σκήνομα του μακαριστού Επισκόπου Ιεροθέου στον τόπο που εκείνος πόθησε, στον τόπο που εκείνος αγάπησε και στον τόπο αυτό που σήμερα δίνει την υπόσχεση ότι πάντοτε θα τον αγαπάμε. Του μακαριστού λοιπόν Επισκόπου Ευκαρπίας Ιεροθέου ή η μνήμη αιωνία.
Ομότρια Παναγιώτη η ψυχή του δούλου σου σώδερα άπαξον μακαρία μόνος υπάρχει σαν θάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών ο κατά βάσης άδη, Παρθένος, η Θεόν αφράστος ήσασα, πρέδευε υπέρ τους ελεηθήνε και συγχωρηθήνε την ψυχή του δούλου σου. Κατά το μέγα έλεος της ψυχής του και τιμημένου δούλου του Θεού, Ιεροθέου Αρχιερέως, και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτό, παντιμέλημα εκούσιον τε και ακούσιον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ως Κύριος ο Θεός τάξει την ψυχήν αυτού ένθα οι δίκαιοι αναπαύονται, τα ελέη του Θεού την βασιλεία των ουρανών και άφεσιν των αυτού αμαρτίων, παρά Χριστό του αθανάτου βασιλεί και Θεό ημών ετισόμεθα. Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. Και ζωή το πρώτο του Χριστάμεσα, Κύριε, ανάπαυσον και συγχώρησον την ψυχή του κοιτημένου δούλου σου, Ιεροθέου Αρχιερέως αδελφού και συντηρού ημών γενομένου, και τάξον αυτή εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξιος, εν θα πέδρα οδύνη, λύπη και στεναγμός. Παναμάρτυνα το πως, Κύριε, εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη, και ο νόμος σου αλήθεια. Εσύ η Ανάσταση, η ζωή και η ανάπαυση του κεκτημένου δούλου σου Ιεροθέου Αρχιερέως, αδελφού και συλλειτουργού ημών γενομένου, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, συν το ανάρπο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός, η ελπίση ημών, Κύριε, δόξα σε. Και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Δέσποτα Άγιε ευλόγιος. Ο και νεκρών και ζώντων την εξουσίαν έχων ως αθάνατος βασιλεύς, και αναστάς εκ των νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός, των Αγίων και δικαίων προπατώρων Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ, του Αγίου και δικαίου τετραημέρου φίλου του Χριστού Λαζάρου, την ψυχήν του εξημών μεταστάντος, δούλου αυτού Ιεροθέου Αρχιερέως, εν σκηνές δικαίων τάξεων, εν κόλπης Αβραάμ αναπαύσει, με τα Αγίων και δικαίων συναριθμίσει, αυτόν μεν συγχωρήσε, ημάς δε ελεήσε και σώσε, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Αιωνία σου η μνήμη, αξιομακάριστε και αείμνηστε αδελφέ ημών. Αιωνία σου η μνήμη, αξιομακάριστε και αείμνηστε. Αιωνία σου η μνήμη, αξιομακάριστε και αείμνηστε αδελφέ ημών. Σηκώστε το να βγάλουμε το πανοκαλί μου. Βγάλτε το μαξιλάρι με κατέβει και βγάλτε το πανοκαλί αυτό σιγά σιγά. Όχι, όλο το είδα. Βγάλτε το όλο για να το βάλουμε μπροστά. Τραβήξτε το να μπορεί να βγει. Μαξιλάρι. Ωραία. Πάμε στο πρόσωπο μπροστά. Όχι, πρώτα το πανοκαλί. Να το βγάλουμε. Το βάλουμε στα πόδια. Αδερφέ μου, άσε με λίγο να τον εδώ. Παππούλη μου, μην τον σκυπάζει για λίγο. Λίγο, παππούλη μου, λίγο. Εις με και υπερχιόν αλευκανθήσω μου. Αδερφούλη μου. Του Κυρίου η γη και το πλήρωμα αυτής, οι οικουμένοι και πάντες οι κατοικούντες εν αυτή. Γη και εις γη να πελεύσει. Αδερφούλη μου. Ότε κάτι άνατος, τότε τον
Επισκόπης ευκαρπής